Nouveau Testament interlinéaire grec-français, écoute et apprenez le grec du Nouveau Testament. Apocalypse de Jean, chapitre 17. Verset 1. Και ήλθεν εις εκ των επτά αγγέλων των εχόντων τας επτά φιάλας και ελάλησεν μετ εμού λέγον «Δεύρω δείξωσι το κρίμα της πόρνης της μεγάλης, της καθημένης επί υδάτων πολλών». Και ήλθεν εις εκ των επτά αγγέλων των εχόντων τας επτά φιάλας και ελάλησε μετ εμού λέγον «Δεύρω δείξωσι το κρίμα της πόρνης της μεγάλης, της καθημένης επί υδάτων πολλών». Verset 2. Μεθ εις επορνεύσαν οι βασιλείς της γης και εμεθύστησαν οι κατοικούντες την γην εκ του ίνου της πορνείας αυτής. Μεθ εις επορνεύσαν οι βασιλείς της γης και εμεθύστησαν οι κατοικούντες την γην εκ του ίνου της πορνείας αυτής. Verset 3. Και απήνεγκεν με εις ερημόν εν πνεύματι και είδον γυναίκα καθημένην επί θηρίων κόκκινων γέμοντα ονόματα βλασφημίας έχων κεφαλάς 7 και κέρατα 10. Και απήνεγκεν με εις ερημόν εν πνεύματι και είδον γυναίκα καθημένην επί θηρίων κόκκινων γέμοντα ονόματα βλασφημίας έχων κεφαλάς 7 και κέρατα 10. Verset 4. Και οι γυναίοι περιβεβλημένοι προφυρούν και κόκκινον και χρυσωμένοι χρυσίο και λίθο τιμίο και μαργαρίτες έχουσα ποτήριον χρυσούν εν τη χειρή αυτής γέμων βδελιγμάτων και τα ακάθαρτα της πορνείας αυτής. Και οι γυναίοι περιβεβλημένοι προφυρούν και κόκκινον και χρυσωμένοι χρυσίο και λίθο τιμίο και μαργαρίτες έχουσα ποτήριον χρυσούν εν τη χειρή αυτής γέμων βδελιγμάτων και τα ακάθαρτα της πορνείας αυτής. Verset 5. Και επί το μέτωπον αυτής όνομα γεγραμμένον μυστήριον Βαβυλών η μεγάλη, η μήτηρ των πορνών και των βδελιγμάτων της γης. Και επί το μέτωπον αυτής όνομα γεγραμμένον μυστήριον Βαβυλών η μεγάλη, η μήτηρ των πορνών και των βδελιγμάτων της γης. Verset 6. Και είδον την γυναίκα μεθύουσαν εκ του αίματος των Αγίων και εκ του αίματος των μαρτύρων Ιησού και εταύμασα ειδών αυτήν ταύμα μέγα. Και είδον την γυναίκα μεθύουσαν εκ του αίματος των Αγίων και εκ του αίματος των μαρτύρων Ιησού και εταύμασα ειδών αυτήν ταύμα μέγα. Verset 7. Και είπε μη ο άγγελος διάτι εταύμασας εγώ ερώσει το μυστήριον της γυναικός και του θηρίου του βαστάζοντος αυτήν, του έχοντος τας 7 κεφαλάς και τα 10 κέρατα. Και είπε μη ο άγγελος διάτι εταύμασας εγώ ερώσει το μυστήριον της γυναικός και του θηρίου του βαστάζοντος αυτήν, του έχοντος τας 7 κεφαλάς και τα 10 κέρατα. Verset 8. Το θηρίον ο είδες ειν και ούκχεστην και μέλη αναβαίνειν εκ της αβύσσου και εις απώλειαν υπάγει και ταυμαστίζονται οι κατοικούντες επί της γης.
ον ου γεγραπτέ το όνομα επί το βιβλίον της ζωής από καταβολής κόσμου, βλεπόντων το θηρίον ότι ειν και ουκ εστιν και παρέστε. Το θηρίον ο είδες ειν και ουκ εστιν και μέλη αναβαίνειν εκ της αβίσου και εις απώλειαν υπάγει και ταυμαστίζονται οι κατοικούντες επί της γης, ονού γεγραπτέ το όνομα επί το βιβλίον της ζωής από καταβολής κόσμου, βλεπόντων το θηρίον ότι ειν και ουκ εστιν και παρέστε. Verset 9. Ode onus ο έχων σοφίαν, επτά κεφαλέ, επτά όροι εισιν, όπου η γηνή καθίτε επ' αυτόν, και βασιλείς επτά εισιν. Ode onus ο έχων σοφίαν, επτά κεφαλέ, επτά όροι εισιν, όπου η γηνή καθίτε επ' αυτόν, και βασιλείς επτά εισιν. This. Οι πέντε έπεσαν, ο εις εστιν, ο άλλος ούπο ήλθεν, και όταν έλθει, ο λίγον αυτόν μήνε. Οι πέντε έπεσαν, ο εις εστιν, ο άλλος ούπο ήλθεν, και όταν έλθει, ο λίγον αυτόν μήνε. Verset 11. Και το θηρίον, ο ειν και ουκ εστιν, και αυτός ογδός εστιν, και εκ των επτά εστιν, και εις απώλειαν υπάγει. Και το θηρίον ο ειν και ουκ εστιν, και αυτός ογδός εστιν, και εκ των επτά εστιν, και εις απώλειαν υπάγει. Verset 12. Και τα 10 κέρατα είδες, 10 βασιλείς εισιν, ήτινες βασιλείαν ούπο ελαβών, αλ εξουσίαν ως βασιλείς μίαν ώραν λαμβάνουσιν μετά του θηρίου. Και τα 10 κέρατα είδες, 10 βασιλείς εισιν, ήτινες βασιλείαν ούπο ελαβών, αλ εξουσίαν ως βασιλείς μίαν ώραν λαμβάνουσιν μετά του θηρίου. Verset 3. Ούτι μίαν γνώμην έχουσιν, και την δύναμην και εξουσίαν αυτών, το θηρίο διδώασιν. Ούτι μίαν γνώμην έχουσιν, και την δύναμην και εξουσίαν αυτών, το θηρίο διδώασιν. Verset 14. Ούτι μετά του αρνίου πολεμήσουσιν, και το αρνίον νικήσει αυτούς, ότι Κύριος Κυρίων εστιν, και βασιλεύς βασιλέων, και η μετ' αυτού κλητή και εκλεκτή και πιστή. Ούτι μετά του αρνίου πολεμήσουσιν, και το αρνίον νικήσει αυτούς, ότι Κύριος Κυρίων εστιν, και βασιλεύς βασιλέων, και η μετ' αυτού κλητή και εκλεκτή και πιστή. Verset 15. Και λέγει μη, τα ύδατα είδες, ου η πορνή καθήτε, λαοί και όχλοι εισιν, και έθνη και γλώσσε. Και λέγει μη, τα ύδατα είδες, ου η πορνή καθήτε, λαοί και όχλοι εισιν, και έθνη και γλώσσε. Verset 6. Και τα 10 κέρατα είδες, και το θηρίον, ούτι μισήσουσιν την πορνήν, και ηρημωμένην ποιήσουσιν αυτήν, και γυμνήν, και τα σάρκας αυτής φάγονται, και αυτήν κατακάψουσιν εν πυρί. Και τα 10 κέρατα είδες, και το θηρίον, ούτι μισήσουσιν την πορνήν, και ηρημωμένην ποιήσουσιν αυτήν, και γυμνήν, και τα σάρκας αυτής φάγονται, και αυτήν κατακάψουσιν εν πυρί. Verset 10. Ο γάρ Θεός έδωκεν εις τας καρδίας αυτών, ποιήσε την γνώμην αυτού, και ποιήσε μιαν γνώμην, και δούνε την βασιλείαν αυτών το θηρίο, άχρη
τελεστήσονται οι λόγοι του Θεού. Ο γαρ Θεός έδωκεν εις τας καρδίας αυτών, ποιήσε την γνώμην αυτού και ποιήσε μίαν γνώμην και δούνε την βασιλείαν αυτών το θηρίο, άχρη τελεστήσονται οι λόγοι του Θεού. Verse 18. Και η γυνή ειν είδες εστιν η πόλης η μεγάλη, η έχουσα βασιλείαν επί των βασιλέων της γης. Και η γυνή ειν είδες εστιν η πόλης η μεγάλη, η έχουσα βασιλείαν επί των βασιλέων της γης.